Καλησπέρα. Ξεκινάμε με τις παρουσίες. Σίμος Σταμάτιος, Δεσποτίδη Καλλιόπη, Γρίσπος Κωνσταντίνος, Γρίσπος Σταμάτης, Γρίσπος Περικλής, Χάλαρη Άννα Απούσα, Σιμιδάλας Νικόλαος, Βεκρής Ελευθέριος, Γαβαλά Άννα Απούσα, Ψυχογιού Ελευθερία, Συνοδεινός Ευάγγελος, Μεδρινός Νικήτας, Νομικού Ψεκή Δήμητρα Παρούσα. Για τα τοπικά, Λουδάρος Νικόλαος, παρών, Δεσποτίδης Ευάγγελος, Μεδρινός Λούκας Απών, Μαρίνης Αντώνιος, Θεολογίτη Ειρήνη Απούσα, Νομικός Δημήτριος Απών. Αφού σχηματίζεται η απαρτία, ξεκινάει η τέταρτη συνεδρίαση Δημοτικού Συμβουλίου για το έτος 2025. Τα πρακτικά θα τηρηθούν από τη Δημοτική Υπάλληλο Μενδρινού Ειρήνη. Αξιότιμε κύριε Δήμαρχε, Αμοργός 17 Φεβρουαρίου 2025. Με χαρά πληροφορηθήκαμε την ένταξη του Δήμου Αμοργού στο έργο Δημιουργία Εθνικού Δικτύου Μονοπατιών και Διαδρομών Πεζοπορίας. Για το σκοπό αυτό, με ποσό 515.492 λεπτά για το σκοπό αυτό. Συγχαρητήρια σε όλους όσοι εργάστηκαν για το αποτέλεσμα αυτό. Όπως γνωρίζετε, οι φορείς μας δραστηριοποιούνται εδώ και χρόνια στο χώρο των μονοπατιών, της συντήρησης και της ανάδειξής τους. Το Μητάτο της Αμοργού ΆΜΚΕ είναι από τα ιδρυτικά μέλη της Ελληνικής Ομοσπονδίας Πεζοπορίας και από το 2021 διοργανώνει εργαστήρια ξερολιθιάς με πεδίο εφαρμογή στα μονοπάτια της Αμοργού, αναβαθμίζοντας τα μέσω της αποκατάστασης των ξερολιθιών κατασκευών τους. Ο Φυσιολατρικός Περιπατιστικός Σύλλογος Παλιά Στράτα διοργανώνει από το 2017 τον αγώνα ορεινού τρεξίματος Αμοργός Trail Challenge, ένα θεσμό που αναδεικνύει τα πανέμορφα μονοπάτια του νησιού μας μέσα από την προώθηση του αθλητισμού και της ευγενούς άμυλας. Ο Σύλλογος για το Περιβάλλον και τον Πολιτισμό Νήσος Αμοργός έχει προχωρήσει σε εκτεταμένους καθαρισμούς μονοπατιών, φροντίζοντας για τη συντήρηση αλλά και ανάδειξή τους, ειδικά σε περιοχές όπου αυτά έχουν παραμεληθεί. Μετά από τις δράσεις των φορέων μας, γνωρίζουμε πολύ καλά τις ανάγκες και το κόστος που η συντήρηση και η προώθηση του δικτύου μονοπατιών της Αμοργού απαιτεί, και γι' αυτό είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι που έχει εξασφαλιστεί ένα ικανό ποσό για το σκοπό αυτό. Με την παρούσα επιστολή θα θέλαμε να σας συγχαρούμε και να ζητήσουμε να ενημερωθούμε σχετικά με τη μελέτη που εγκρίθηκε και τις εργασίες που περιλαμβάνει, ώστε να συνδράμουμε και εμείς με τις γνώσεις που ο καθένας φορέας από εμάς διαθέτει πάνω στο αντικείμενο. Αναμένουμε την ενημέρωσή σας και παραμένουμε στη διάθεσή σας. Τα συγχαρητήριά μας με εκτίμηση το Μητάτο Αμοργού, Σύλλογος Παλιά Στράτα, Σύλλογος Νήσος Αμοργός. Παρακαλώ, όπως κάνετε αποδεκτή την ανάκληση της παραίτησής μου με αριθμό πρωτοκόλλου 237 και ημερομηνία 16 Πρώτου του 2025 από μέλος της Επιτροπής Υγείας Δήμου Αμοργού, καθώς οι προσωπικο-οικογενειακοί λόγοι που μου επέβαλαν την απουσία μου για μεγάλο διάστημα αποκαταστάθηκαν. Σε καμία περίπτωση δεν θα ήθελα να διαταράξω την εύρυθμη λειτουργία της Επιτροπής. Η Δημοτική Σύμβουλος Άννα Γαβαλά. Έχουμε και κάποιες άλλες ενημερώσεις, οι οποίες θα συζητηθούν στη λογοδοσία, επειδή αφορούν και θέματα εκεί. Το λόγο έχει ο κύριος Δήμαρχος. Καλησπέρα. Θα ήθελα να κάνω μια σύντομη αναφορά στα ιδιαίτερα φυσικά φαινόμενα τα οποία έχουν πλήξει το νησί μας τις τελευταίες 4 εβδομάδες, η έντονη σεισμική δραστηριότητα η οποία έχει παρατηρηθεί, ξεκινώντας από ένα ευχαριστήριο στους κατοίκους του νησιού, οι οποίοι επίδειξαν τεράστια ψυχραιμία και αντοχή απέναντι σε αυτό το φαινόμενο και στις οδηγίες που έδωσε και η πολιτεία και η πολιτική προστασία του Δήμου και οι αρμόδιοι φορείς. Τις τελευταίες μέρες έχουμε κάποια ύφεση στο φαινόμενο. Βέβαια, οι δικοί μας έχουν πει βέβαια να παραμείνουμε σε ετοιμότητα και αυτό κάνουμε. Υπάρχουν δηλαδή συγκεκριμένες οδηγίες της πολιτείας σε σχέση με αυτό. Σήμερα συνεδριάζει και η Επιτροπή, οι δύο επιτροπές του Υπουργείου Πολιτικής Προστασίας. Η εκτίμηση που υπάρχει και μια ενημέρωση που μας έκανε χθες ο κύριος Λέκας στην ΠΕΔ, στην πρακτική συνεδρία της ΠΕΔ, Νοτιού Αιγαίου, είναι ότι τα σχολεία θα ανοίξουν την επόμενη εβδομάδα, την επόμενη Τρίτη. Περιμένουμε να δούμε αν αυτό είναι αυτό και τι άλλες οδηγίες θα δοθούν από το Υπουργείο. Θα πρέπει να ευχαριστήσουμε το Υπουργείο Κλιματικής Κρίσης για την κινητοποίηση
στην αντιμετώπιση αυτού του φαινομένου με τα συνεργεία της πυροσβεστικής που ήρθαν στο νησί μας, της ΕΜΟΔΕ, της ΕΜΑΚ, του ΕΑΓΜΕ, με τους μηχανικούς που κάνανε, τους γεωλόγους μηχανικούς που κάνουν αυτοψίες σε κάποιες περιοχές, το τεχνικό επιμελητήριο, τους μηχανικούς του Υπουργείου, οι οποίοι κάνανε τον προσυσμικό, το μετασυσμικό, πρωτοβάθμιο μετασυσμικό έλεγχο. Τότε έκανε, σε ολοκλήρωσε στην Αμοργό τον πρώτο βάθμιο αντισυσμικό έλεγχο και περιμένουμε το φάκελο με τα πορίσματα ολοκληρωμένο. Από τον έλεγχο που έχει κάνει η τεχνική του Υπουργείου δεν προέκυψε κάποιο πρόβλημα σε κτίριο και δεν μιλάμε μόνο για τα σχολεία αλλά γενικά για τα δημόσια και δημοτικά κτίρια τα οποία ελέγχθηκαν. Το ΕΚΑΒ που έφερε κλιμάκιο, ήρθε κλιμάκιο του ΕΚΑΒ το οποίο και παραμένει στο νησί μας. Το Υπουργείο Υγείας είχαμε την ενίσχυση του Κέντρου Υγείας με 2 νοσηλεύτριες για 15 περίπου μέρες. Αυτή τη στιγμή έχει μείνει μία από τις 2 και παιδίατρο για σχεδόν 2 εβδομάδες. Παραμένει παιδίατρος μέχρι την Κυριακή. Δεν ξέρω αν έχει βγει κάποια μετακίνησή της. Σε σχέση με το θέμα της υγείας, στο οποίο βέβαια δεν είμαστε ικανοποιημένοι, είναι γνωστά τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε. Είχα και μία συνάντηση με τον Υπουργό την Τρίτη στις 5 Φεβρουαρίου, μου φαίνεται ήταν, σχετικά με τα θέματα τα οποία αντιμετωπίζουμε. Έχουμε τη διαβεβαίωση ότι θα υπάρξει κάποια μετακίνηση γιατρού, πέρα από τον γενικό γιατρό, ο οποίος έχει μετακινηθεί για 1 μήνα και παρατάθηκε μέχρι τέλος Μαρτίου σχεδόν η μετακίνησή του. Και για την νοσηλεύτρια, η οποία από το καλοκαίρι ήταν στους πίνακες και δεν έχει διοριστεί ακόμα. Είχαμε και επικοινωνία και με την κυρία Αγαπηδάκη. Γνωρίζω ότι την Τρίτη, μεθαύριο, θα έρθει στο νησί μας ο διοικητής της δεύτερης ΥΠΕ, ο κ. Ζωηλός, και έχω ζητήσει από την προϊσταμένη του Κέντρου Υγείας να έρθει εδώ να κάνουμε μια σύσκεψη, να ενημερωθείτε κι εσείς και να έχουμε ένα διάλογο πάνω στα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουμε. Να ευχαριστήσουμε τους εθελοντές του νησιού μας και της ΕΔΟΚ και τους υπόλοιπους εθελοντές που συμμετέχουν στις ομάδες που συγκροτήσαμε πολιτική προστασία, όπως είναι και οι εθνοφύλακες, τον Ερυθρό Σταυρό, ο οποίος έστειλε ένα κλιμάκιο το οποίο αναχώρησε από τον νησί μας την προηγούμενη Κυριακή. Να ευχαριστήσουμε τα Υπουργεία που ανταποκρίθηκαν άμεσα στο Υπουργείο Εργασίας για κάποιες ελαφρύσεις που δοθήκαν σχετικά με την αναστολή συμβάσεων επιχειρήσεων και την επιδότηση εργαζομένων. Τον Υπουργό τον κύριο Σπανάκη για την έκτακτη ΚΑΠ και τον Υπουργό τον κύριο Λιβάνιο που μας δώσαν και για την επίσκεψή του στην Αμοργό και τη δυνατότητα που είχαμε να γίνει μια σύσκεψη και να εξεταστούν και άλλα προβλήματα τα οποία αντιμετωπίζουμε. Το βουλευτή τον κύριο Καφούρο και τον έπαρχο που επισκέφθηκαν επίσης στο νησί μας προκειμένου να εκτιμήσουν την κατάσταση και εκείνοι. Τις υπηρεσίες, μιλάω για το ΔΔΕ, ο οποίος ανταποκρίθηκε σε ένα αίτημα το οποίο υποβάλαμε στη Διπουργική, προκειμένου, πέρα από τον εξοπλισμό το οποίο στείλει ανάμεσα στο νησί για περίπτωση ανάγκης, να έρθει και ένα συνεργείο για να κάνει συντήρηση στο δίκτυο. Το συνεργείο θα είναι στην Αμοργό μέχρι και τις 7 Μαρτίου, προκειμένου να γίνει αυτή η συντήρηση. Δυστυχώς υπάρχει, το αντιλαμβάνεστε, λόγω της συντήρησης υπάρχουν συχνές διακοπές. Στο τελευταίο καιρό τουλάχιστον μας ειδοποιούν και ενημερώνουμε και εμείς τον κόσμο προγραμματισμένα γι' αυτό. Και αυτό γίνεται για να προλάβουμε καταστάσεις σαν την χτεσινή, έτσι, που η Αιγιάλη είχε μείνει από τις 8.30 περίπου το βράδυ και με βροχή και με δύσκολες καιρικές συνθήκες, χωρίς ρεύμα, για μια βράδυ που είχε να κάνει με μια γέφυρα που είχε κοπεί πάνω σε ένα κομμάτι ορεινό που περνάει το δίκτυο, λίγο πιο έξω από τον Άγιο Παύλο, προς την Αιγιάλη. Λοιπόν, αυτά θέλουμε να αποφύγουμε και γίνεται δουλειά, μπαίνουν και αυτοματισμοί, γίνονται πράγματα τα οποία τα έχουμε ζητήσει κατ' επανάληψη και από το Υπουργείο Περιβάλλοντος και από την πολιτική προστασία, γιατί είναι ένα θέμα το οποίο έχει να κάνει με την πολιτική προστασία και βέβαια και από το ΔΔΕ. Είχε έρθει και ο προϊστάμενος του ΔΔΕ Σύρου στο νησί μας ένα διήμερο
Και είχαμε μια συνεργασία πάνω σε αυτά τα θέματα και στο θέμα της ενίσχυσης της υπηρεσίας στην Αμοργό. Ήδη υπάρχει διαγωνισμός, έχει εκδηλώσει ενδιαφέρον ένα παλικάρι, ένα μοριανό παιδί, και κοιτάμε και με ποιον άλλο τρόπο μπορεί να ενισχυθεί η υπηρεσία, ώστε να υπάρχει και τρίτο άτομο στο νησί. Αντίστοιχα και με την Κοσμοτέ έχουμε συνεργασία. Το συνεργείο το οποίο θα αποκαταστήσει οριστικά τη βλάβη που είχαμε στην Καλουταρίτσα θα έρθει τέλος της επόμενης εβδομάδας εδώ για να βάλει τις κολόνες. Έχουν δώσει προσωρινή λύση μέσω του κινητή σε 5 σπίτια τα οποία δεν συνδέθηκαν με το υπέργειο καλώδιο το οποίο περάστηκε, και υπάρχει και μελέτη σε εξέλιξη για να τοποθετηθεί μια κεραία κινητής τηλεφωνίας λίγο πιο έξω από τα Παραδείσια, προκειμένου να έχει σήμα όλη η περιοχή εκεί, από την παραλία της Καλουταρίτσας μέχρι τα τελευταία σπίτια που είναι έξω από την Αρκεσίνη και ο κάτω κάμπος. Λοιπόν, γενικά υπήρχε μια κινητοποίηση, είμαστε σχετικά ικανοποιημένοι από αυτό. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι μια δύσκολη περίοδος, πρέπει να έχουμε υπομονή προκειμένου να γίνουν αυτό που πρέπει να γίνουν, και βέβαια να συνεχίσουμε να έχουμε και υπομονή και στο θέμα των σεισμών, έτσι, γιατί προφανώς βλέπετε ότι υπάρχει μια σεισμική δραστηριότητα, δεν είναι έντονη. Λοιπόν, ο σκοπός πιστεύω όλων είναι να επιστρέψουμε στην κανονικότητα, αλλά με όρους που έχουν να κάνουν και με την κατάσταση που αντιμετωπίζουμε. Παράλληλα, έχουμε ξεκινήσει και εμείς και τοπικά κάποιοι φορείς, όπως η Ένωση Ξενοδόχων, και στέλνουμε αιτήματα. Στείλαμε αίτημα για την μοριοδότηση των μαθητών που θα δώσουν Πανελλήνιες. Έστειλε και ο Σύλλογος Γονέων ένα παρόμοιο αίτημα. Έχουμε στείλει ένα αίτημα σχετικά με τα σχολεία, σε περίπτωση που θέλουμε να γίνουν κάποιες εργασίες πρόσθετες, επειδή είναι σε εξέλιξη αυτό το παρουσιάσαμε τον κύριο Καφούρο, είναι σε εξέλιξη ένα πρόγραμμα του Γιαννάκου Κουτσίκου για σχολικά κτίρια. Κατά προτεραιότητα, τα νησιά τα οποία είναι σεισμόπληκτα, τα σχολεία τους να μπουν σε αυτό το πρόγραμμα προκειμένου να γίνουν κάποιες αναβαθμίσεις. Η αλήθεια είναι τα τελευταία χρόνια, μέσα από τα προγράμματα που έχει ανοίξει η περιφέρεια, τα σχολεία μας είναι σε πολύ καλή κατάσταση, συν τα 2 καινούργια σχολικά συγκροτήματα τα οποία υπάρχουν στο νησί μας. Έχουμε στείλει έτοιμα ένα λεπτάκι. Προς τα Υπουργεία Ανάπτυξης, Εθνικής Οικονομίας, Τουρισμού, Εσωτερικών και Υπουργείο Κλιματικής Αλλαγής, στο οποίο προτείνουμε να ληφθούν κάποια μέτρα. Επιγραμματικά αναφέρονται αναστολή φορολογικών και ασφαλιστικών υποχρεώσεων για τις επιχειρήσεις και του κατοίκους του νησιού, τουλάχιστον για 6 μήνες. Μια στοχευμένη τουριστική καμπάνια για την Αμοργό, σε συνεργασία με το Υπουργείο Τουρισμού. Παράλληλα, και η Περιφέρεια εργάζεται πάνω σε αυτό για τα 4 νησιά, σύμφωνα με επικοινωνία που είχαμε με τον Περιφερειάρχη αλλά και με τον Έπαρχο. Διευκόλυνση πρόσβασης σε ευρωπαϊκά κονδύλια μέσω της ενεργοποίησης του Ταμείου Αλληλεγγύης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Λοιπόν, και αντίστοιχα αιτήματα, είπαμε, έχει στείλει και η Ένωση Ξενοδόχων, ζητώντας αναστολή πληρωμών προς ΔΕΚΟ, προς ΔΟΗ, ασφαλιστικές φοβιλές, βεβαιωμένες οφειλές, ένφια και μείωση του ΦΠΑ. Και κάνει και αναφορά στις τιμές στα ακτοπλοϊκά εισιτήρια. Με τα ακτοπλοϊκά εισιτήρια να σας πω ότι υπάρχει βέβαια μεγάλη αναστάτωση σε όλα τα νησιά. Εχθές στην τακτική της ΠΕΒ αποφασίστηκε να γίνει μια παρέμβαση προς το Υπουργείο με αποστολή στο Υπουργείο Δημάρχων, προκειμένου να παρουσιάσουμε προτάσεις που τις έχουμε ξαναπαρουσιάσει στο παρελθόν για το πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί το αυξημένο κόστος στην ακτοπλοεία. Κλείνοντας το θέμα των σεισμών, αναφέρω ότι ο Δήμος μας έχει καλύψει το σύνολο δαπάνης φιλοξενίας όλων αυτών των φορέων που ήρθαν στο νησί για να βοηθήσουν. Έτσι. Και εννοώ την πυροσβεστική, την ΕΜΟΔΕ, την ΕΜΑΚ, το ΕΑΓΜΕ, το ΕΚΑΒ,
τον Ερυθρό Σταυρό, τις νοσηλεύθερες που ήρθαν στο νησί μας. Λοιπόν, την ΑΜΟΔΕ την είπα. Υπάρχουν κάποιες χορηγίες που γίνονται, ωραία, και υπάρχουν και αναθέσεις που κάνουμε σύμφωνα με αυτά που προβλέπει ο κώδικας. Αυτό αισθανόμαστε ότι πρέπει να γίνει, το κάναμε και στο παρελθόν και πιστεύω θα το ξανακάνουμε στο μέλλον. Και η αλήθεια είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι φεύγουν συγκινημένοι από την αμοργό και τη φιλοκτενία την οποία έχουν δεχτεί. Λοιπόν, τώρα το κόστος τους, σας είπα πριν για την έκτατη ΚΑΠ, θα καλυφθεί ένα κομμάτι από αυτούς τους ΚΑΠ, ενώ παράλληλα εμείς ετοιμάζουμε, έχουμε κάνει και την Επιτροπή Καταγραφής Ζημιών που έχουν γίνει, αυτά τουλάχιστον που μπορούμε να εκτιμήσουμε αυτή τη στιγμή, γιατί περιμένουμε και τι θα μας στείλει και το ΕΑΓΜΕ για περιοχές που απαιτείται πιο εξειδικευμένη γνώση. Έχουμε στείλει, κάνουμε την καταγραφή αυτή και παράλληλα έχουμε στείλει ήδη ένα αίτημα για να τοποθετηθούν ράμπες, μπάρες σε όλους τους δημοτικούς δρόμους, το οποίο το έχει κάνει δεκτό ο Υπουργός και περιμένουμε τη χρηματοδότηση αυτού του έργου. Πάρα πολύ σημαντικό έργο για να ασφαλίσουμε οδοποιίες που υπάρχουν στο νησί, όπως είναι ο δρόμος των Λευκών, που είναι καινούργια οδοποιία και η μελέτη δεν είχε μέσα μία μπάρα, ή το δρόμο στον ποταμό. Έτσι. Υπάρχουν δηλαδή δύο-τρεις, είναι γύρω στα 4,5 χιλιόμετρα ράμπες, μπάρες που θα μπουν. Έχουμε κάποιες ζημιές σε δημοτικές δεξαμενές, σε κάποιες τοιχοποιίες σε δημοτικούς δρόμους. Αυτά καταγράφουμε και να τα στείλουμε στο πρόγραμμα. Και αυτά λόγω της κήρυξης εκτάκτου ανάγκης του νησιού υπάρχει συγκεκριμένος τρόπος που χρηματοδοτούνται. Και έχουμε και ένα αίτημα που έχει να κάνει με προμήθεια εξοπλισμού, όπως είναι ένα αυτοκίνητο για την πολιτική προστασία του Δήμου, για την ΕΔΟΚ, κάποιες σκηνές που πρέπει να πάρουμε, οι πυρήνες που θέλουμε να τοποθετήσουμε σύμφωνα με την νομοθεσία στους οικισμούς, ένα βιτίο που θέλουμε να πάρουμε για να καλύψουμε τις ανάγκες υδροδότησης του νησιού, το οποίο έχει να κάνει βέβαια με το θέμα αυτό. Λοιπόν, αυτό είναι ένα τρίτο αίτημα το οποίο θα πάει για χρηματοδότηση στο Υπουργείο. Λοιπόν, πιστεύω ότι έχω καλύψει. Αν είναι κάτι άλλο, θα το ξαναδούμε. Την προηγούμενη εβδομάδα εγκρίθηκε ο προπολογισμός του Δήμου και ο προπολογισμός του Δημοτικού Ταμείου και ετοιμαζόμαστε να κάνουμε τώρα την επόμενη εβδομάδα λογικά τη Δημοτική Επιτροπή για πρώτη αναμόρφωση. Είχαμε και την ένταξη της πράξης αυτή που αναφέρθηκε πριν και ευχαριστία επιστολή από τους συλλόγους που διάβασε η Πρόεδρος. Είναι η πράξη αυτή δημιουργίας Εθνικού Δικτύου Μονοπατιών, η οποία χρηματοδοτείται από το Ταμείο Ανάκαμψης μέσα από τον ΟΦΠΚ. Ο προϋπολογισμός είναι 515.492,80. Είναι σχεδόν 150.000 λιγότερο αυτό το ποσό που είχαμε ζητήσει, αλλά είναι και το μεγαλύτερο ποσό που πήραμε στις Κυκλάδες. Είναι ένα πραγματικά δύσκολη χρηματοδότηση, γιατί εδώ εμπλέκεται το δασαρχείο στις αδειοδοτήσεις και μας καθυστέρησε πάρα πολύ. Με αποτέλεσμα να ζητάμε συνέχεια παρατάσεις. Το Υπουργείο ανταποκρίθηκε, έδωσε συνολικά 3 παρατάσεις, προκειμένου να γίνουν ο έλεγχος και οι διορθώσεις που ήθελε να κάνει το δασαρχείο, και οφείλουμε να ευχαριστήσουμε τη γραμματεία της αποκεντρωμένης διοίκησης που μας βοήθησε πάνω σε αυτό το κομμάτι, τον Υπουργό τον κύριο Σκελακάκη και τους συνεργάτες του, τον βουλευτή Κυκλάδων τον κύριο Μάρκο Καφούρο. Είναι οι άνθρωποι που μας βοήθησαν να παίρνουμε αυτές τις παρατάσεις προκειμένου να μπορέσουμε να εντάξουμε το έργο σε χρηματοδότηση, για να γίνουν αναγκαίες παρεμβάσεις που πρέπει να γίνουν στα μονοπάτια μας για να αποκτήσουν μεγαλύτερη ασφάλεια, κυρίως μεγαλύτερη ασφάλεια, και βέβαια και τα μέσα τα οποία θα τα προβάλλουν καλύτερα. Και τα χρονικά πλαίσια είναι πάρα πολύ στενά σε σχέση με την υλοποίηση, τη διαγωνιστική διαδικασία για την υλοποίηση του έργου, και ήδη προχωράμε σε αυτό. Λοιπόν, όπως σας είπε η Πρόεδρος, υπάρχουν κάποια θέματα που θα πρέπει να δούμε, και αυτά με την οδοποιία, με την Ψηλή Άμμο, με τα λιμενικά, το καταπόλων, με μια πρόταση που έχετε καταθέσει, τα οποία είναι θέματα που έχουν μπει στο Συμβούλιο Λογοδοσίας, οπότε δεν θα προβώ να κάνω κάποια ενημέρωση. Θα την κάνουμε την ερχόμενη Τετάρτη. Ευχαριστούμε. Ο κύριος Σίμος έχει το λόγο.
Καλησπέρα σας. Μέσω με τους σεισμούς και όλα αυτά μείνανε κάποιες δουλειές πίσω. Παραδείγματος χάρη τα κλαδέματα. Τα αφήκαμε. Δεν μπορούσαμε να βγούμε στα δέντρα να κλαδέψουμε γιατί οι εργάτες δεν θέλαν να ανεβούν. Ξεκινήσαμε, φτιάξαμε το μικρό αυτοκινητάκι του βιολογικού. Το έχουμε κάνει άριστο. Την παλιά σκουπιδιάρα για αυτή τη φτιάξαμε. Αύριο θα βγει έξω. Τις βάψαμε, μαζέψαμε τις σκουριές, όλα αυτά και εν πάση περιπτώσει αυτά γίνανε με τους εργάτες. Η δεξαμενή του Βαζέου απάνω που την τελειώναμε έγινε ό,τι έγινε και τώρα δεν δουλέψαμε καθόλου, δεν κατέβηκε κανένας κάτω και έχει ακόμα μια μέρα δουλειά, 2 για να τελειώσουμε να μπει μάστορης μέσα. Επάνω στην Καμάρα και στη Λαγκάδα που ήταν 2 δρόμοι επικίνδυνοι, τους προστατεύσαμε με το κόκκινο το πλαστικό και με πλέγμα που βάλαμε το πλαστικό σε 2 πλέγματα μέσα και τα βάλαμε στους 70 πόντους, 60 πόντους για να προστατεύσουμε τους ανθρώπους που ήδη στην Καμάρα είχε πάει και άνθρωπος από κάτω. Δεν είναι το τέλειο, αλλά έπρεπε να γίνει. Και πιστεύω ότι θα βάλουμε και τίποτα προβολής εκεί για να βλέπουν τη νύχτα αυτοί που μεταφέρουν. Στην πλατεία είναι ένα δεντράκι τσερό και μου κάνανε πρόταση να πάρουν άλλο να βάλουν. Αν η άποψή σας και η γνώμη σας είναι ναι, να τους πω να το βάλουν. Τι λέτε? Στη Γιάννη. Πρέπει να βγει το ξερό και να μπει ένα άλλο. Όχι. Τι όχι? Ένα δέντρο θα βάλω. Θα δούμε μέσα και θα το βάλω. Λοιπόν. Την πρόταση την έκανε ο Δημήτρης. Όχι, ο Δημήτρης την έκανε την πρόταση ότι είναι ξερό το δεντράκι και προτείνεται να πληρώσει να πάρει άλλο δέντρο να το βάλω. Λοιπόν, το μονοπάτι του Άη Θοδόρου να πάει πάνω στα θολάρια το καθαρίσαμε τώρα με αυτή τη περίοδο και θα προχωρήσουμε και από το θολάρια να πάμε στη Λαγκάδα. Θα προσπαθήσουμε όσο μπορούμε τώρα, αν σταματήσουν οι σεισμοί, να προχωρήσουμε να κάνουμε όλες τις δουλειές αυτές που πρέπει να κάνουμε. Και αν κάτι που δεν το έχουμε προσέξει, πέστε μας για κάτι που δεν έχουμε προσέξει να συνεχίσουμε να τα φτιάχνουμε. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Ο κύριος Γρίσπος Κώστας έχει το λόγο. Καλησπέρα σας από μένα. Εγώ θα αναφερθώ σε ένα θέμα στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο, το οποίο όσο άκουγα με συγκίνησε και τολμώ να πω ότι ένιωθα τύψεις αν έχω πει κάτι παραπάνω κάποιες φορές. Και ο λόγος είναι στην κυρία Ψυχογιού, η οποία είπε ότι ουδέποτε έχω κάνει καταγγελίες, ουδέποτε έχω κάνει μηνύσεις. Θα το πω τώρα αυτό, παιδί μου. Σε έχω άλλο. Λοιπόν, και η Πέτρα Λάσπη κάτι θα μείνει. Δεν θα έχουμε και κάμερες και δεν το εκμεταλλεύουμε. Και τώρα βγαίνουμε που δεν έχουμε και κάμερες. Λοιπόν, και η Πέτρα Λάσπη κάτι θα μείνει. Και πριν λαλήσει ο Κόκορας, είχε διαψεύσει τον εαυτό της, είχε κάνει καταγγελία, είχε στείλει αστυνομίες να μας συλλάβουν και όλα ό,τι συνεπάγεται. Τελικά το Πέτρα Λάσπη κάτι θα μείνει και κράτω το για τον εαυτό σας, κυρία Ψυχογιού, γιατί η πράξη σας αυτά τα 6-7 χρόνια που είσαστε δημοτικός σύμβουλος και με εμάς δυστυχώς και τώρα, οι πράξεις σας δείχνουν ότι το μόνο που θέλετε στην Αμοργό είναι να μείνει μια στήρα Αμοργό, χωρίς πρόοδο για τα παιδιά μας, χωρίς εξέλιξη και όλες οι πράξεις σας δείχνουν αυτό. Ακόμα και προχθές στην Οικονομική Επιτροπή, που δεν είμαι, αλλά έτυχε να είμαι επειδή είμαι αναπληρωτής, ψηφίσατε, εσείς, ολοκλήρω των Δασών, ψηφίσατε να μην...
να μην πάρουν λεφτά οι επιχειρήσεις που ταΐζουν τους ανθρώπους, γιατί λέει είναι γραμμένο. Λοιπόν, ξεκαθαρίστε μας τι θέλετε και τι υποστηρίζετε. Ενώ ο κύριος Δήμος σας είπε ότι θα πάρουμε λεφτά σαν Δήμο για να πληρώσουμε τις δαπάνες, εσείς ψηφίσατε όχι. Ενώ σε άλλα δημοτικά συμβούλια θέλετε να στηρίξουμε δασκάλους, θέλετε να στηρίξουμε καθηγητές, θέλετε να στηρίξουμε λιμενικούς. Προχθές και καλά για να στην κυβέρνηση. Εδώ δεν κάνουμε κυβερνητικό έργο. Εδώ δουλεύουμε, κύριε Ψυχογιού, μεταξύ μας, ο Δήμος. Εμείς είμαστε. Καταλάβατε. Ξεκαθαρίστε μας λοιπόν τι θέλετε και πού είσαστε. Όπου φυτάει ο άνεμος, πάμε. Τραγούδι, σας το αφιερώνω. Και τα υπόλοιπα στο επόμενο. Απλά ξεκινάω από τώρα. Ευχαριστώ. Ο κύριος Γρής Πορταμάτης έχει το λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ θα ήθελα να ενημερώσω σχετικά με την κοινότητα που φτιάξαμε στο Viber. Μιας ήταν και η κατάσταση έτσι, σκεφτήκαμε να φτιάξουμε μια κοινότητα όπου θα ενημερώνει το κόσμο πιο άμεσα για τα θέματα του Δήμου και έδινε τις ανακοινώσεις για ό,τι μπορεί να προκύψει. Ιδανικά θα ήθελα να κάνω αυτή την ανακοίνωση και να γίνεται live συνεδρίαση για να το μάθει όσο περισσότερο κόσμο μπορεί για να μπει σε αυτήν την κοινότητα και να ενημερώνεται για θέματα του Δήμου. Δυστυχώς, λόγω κάποιου τεχνικού προβλήματος, σήμερα δεν γίνεται live η συνεδρίαση. Με την Επιτροπή Τεχνολογικής Αναβάθμισης είχαμε σκοπό την προηγούμενη εβδομάδα να κάνουμε μια συζήτηση για το θέμα του προβλήματος που έχει ο εξοπλισμός εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο. Σήμερα δεν φταίει αυτό βέβαια. Φταίει η πλατφόρμα, το YouTube και δεν μπορούμε να βγούμε ζωντανά. Αλλά την επόμενη εβδομάδα θα κάνουμε μια συνεδρίαση και θα φέρουμε ένα θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο για την αναβάθμιση των συστημάτων εδώ πέρα, γιατί είναι απαρχαιωμένα. Νομίζω είναι από την πρώτη χρονιά του Δήμου εδώ πέρα. Δηλαδή είναι 26 χρόνια τα μικρόφωνα, κάποια μικροφωνίζουν, κάποια ακούγεται ένα θόρυβο στην ζωντανή σύνδεση. Και το πιο βασικό είναι ότι μπορεί και να μην μπορέσουμε να βγούμε ζωντανά ή να κάνουμε την ηχογράφηση που πρέπει για τα πρακτικά. Οπότε, στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο, να είμαστε καλά, θα σα φέρω μια εισήγηση με το τι προτείνουμε για να κάνουμε όσο καλύτερα μπορούμε τη δουλειά μα σε αυτό το τομέα. Σας ευχαριστώ. Το Smart Cities λέτε εσείς. Το Smart Cities δεν έχει να κάνει εδώ πέρα με το Δημοτικό Συμβούλιο, έχει άλλα μέσα. Έχει πολλά πράγματα τα οποία θα μας βοηθήσουν με κάποιες εφαρμογές που το έχουμε βάλει και στην Επιτροπή βέβαια, να φτιάξουμε μια εφαρμογή που θα ενημερώνει τον κόσμο. Μέχρι να γίνει αυτή, είπαμε να κάνουμε την ομάδα στο Viber, αλλά δεν έχει τον εξοπλισμό εδώ πέρα που θέλουμε να αντικαταστήσουμε. Έχει όμως πάρα πολλά. Η κυρία Ψυχογιού έχει το λόγο. Θα μιλήσετε εσείς. Ωραία. Ο κύριος Βεκρή, επειδή μου είχε πει όχι. Δύο παρατηρήσεις. Είπε ο κύριος Δήμαρχος ότι συναντήθηκε με τον Υπουργό στις 5 του Φλεβάρι για τα θέματα υγείας. Ξέρουμε ότι πιέζει για αυτό το θέμα, όμως έχει τελειώσει ο μήνας και δεν μας έχουν δώσει έτσι το προσπαθούν, αλλά με τα λόγια μας λένε ότι στηρίζουμε, αλλά δεν βλέπουμε έτσι κάτι. Τώρα, λόγω των σεισμών υπήρχε μια κινητικότητα και το καλύψανε. Εάν δεν ήταν ο σεισμός, θα μπορούσαν τα αιτήματά μας να τα έχουν ικανοποιήσει. Κύριε Αντιδήμαρχε Σταμάτη, το νερό πάλι στην Αιγιάλη και από ό,τι μαθαίνω και στα Κατάπολα έχει τα θέματά του. Είναι εφάρμηρο. Σε συνδυασμό με τις δεξαμενές που φτιάχνετε, που πιστεύω ότι είναι ελλειπή, δηλαδή θέλει κάποια μελέτη να γίνει. Η δεξαμενή που είναι πάνω στο Βαζέο είναι τελείως χαλασμένη. Δεν νομίζω ότι, επειδή μιλάω με τους εργάτες, ότι δεν νομίζω ότι μπορεί, πάλι σε λίγο θα έχουμε θέμα εκεί. Μήπως θα πρέπει, όπως είχα πει και την άλλη φορά, κύριε Δήμαρχε, να πάμε με την τεχνική υπηρεσία και να το δούμε πολύ καλά αυτό για να λυθεί το θέμα. Και μετά να πάμε και απάνω, γιατί οι εγκαταστάσεις, σωλήνες και όλα αυτά είναι από τότε που φτιάχτηκε, ας πούμε, η δεξαμενή, δεν έχει συντηρηθεί.
να τα δούμε αυτά τα πράγματα. Τα λέω με καλή πίστη, όχι με αντιπολιτευτικό λόγο. Θέλει πιο πίεση τώρα εκεί, να δούμε πώς θα φτιάξουμε το νερό που πίνει ο κόσμος. Ευχαριστούμε. Η κυρία Ψυχογιού έχει το λόγο. Λοιπόν, καταρχάς θα ήθελα να ευχαριστήσω τη Δημοτική Αρχή Αμοργού που έβγαλε μία ανακοίνωση για να συμμετάσχει και ο Δήμος Αμοργού στην διαμαρτυρία. Δεν είναι αυτονόητο αυτό, γιατί δεν το έχουν κάνει όλοι οι Δήμοι, το έχουν κάνει αρκετοί. Οπότε, μπράβο που βγήκε αυτή η ανακοίνωση και θα συμμετάσχει και ο Δήμος Αμοργού επισήμως σε αυτή τη διαμαρτυρία που αφορά όλους μας. Είπε ο κύριος Δήμαρχος ότι έγινε επίσκεψη του κυρίου Καφούρου και του κυρίου Μαργαρίτη. Όταν έρχεται ένα πολιτικό πρόσωπο εδώ πέρα, δεν καλείται και την αντιπολίτευση. Δηλαδή, νομίζω ότι κάποια θέματα όλοι μαζί πρέπει να τα θέτουμε. Όσο αφορά, θα ήθελα να πω επίσης στον αντιδήμαρχο, τον κύριο Σταμάτη, Σίμω, έχετε βάλει κάποια πλέγματα στη Λαγκάδα και έχετε βάλει και κάτι πορτοκαλί μπροστά, προφανώς τα έχετε βάλει ως προστατευτικά. Αυτά θα μείνουν, ναι. Είναι μια πρόχειρη λύση για λόγους ασφαλείας. Διότι μπορεί να δίνουν να είναι μια πρόφαση ασφάλειας, αλλά πρέπει να γίνει κάτι πιο όμορφο για το χωριό. Η Λαγκάδα είναι ένα πολύ ωραίο χωριό. Το να έχουμε όλα αυτά και το καλοκαίρι δεν νομίζω ότι είναι όμορφα και ούτε το χειμώνα είναι όμορφα. Όσο αφορά αυτά που ανέφερε ο κύριος Γρίσκος, σαφώς και είπα στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο ότι δεν έχω κάνει, όπως δεν είχα κάνει ποτέ, καταγγελία, μήνυση, αγωγή σε κανέναν και πουθενά. Σαφώς και είπα ότι αυτό είναι μια προειδοποίηση και θέλω να σταματήσει εδώ. Σαφώς κύριε Γκρίσκο, και με έχετε βάλει στο στόμα σας είτε για την οικοδομή του Καστάνη, είτε για τον δρόμο στο Αμμούδι, είτε για τον δρόμο στον Άγιο Παύλο, είτε έχετε δηλαδή, αν αυτή τη λάσπη τη χρησιμοποιούσατε όσο ήσασταν αντιδήμαρχος για να κλείσετε τις λακκούβες στους δρόμους, δεν θα υπήρχε λακκούβα πια με τόση λάσπη που έχετε ρίξει προς το πρόσωπό μου. Λοιπόν, όσο αφορά για τη συγκεκριμένη καταγγελία, επειδή υπάρχουν στα θέματα λογοδοσίας, θα αναφερθώ εκεί. Δεν θα αναφερθώ τώρα. Αυτά. Ευχαριστούμε. Περνάμε στις απαντήσεις. Σε σχέση με τα θέματα της υγείας, επειδή ακριβώς υπήρχε αυτή η ιστορία, θα πρέπει η ανταπόκριση να είναι πολύ καλύτερη από αυτή που ήταν. Εγώ είμαι τελείως, όχι ανικανοποίητος, εξοργισμένος από την ανταπόκριση. Περιμέναμε πολύ περισσότερα πράγματα. Και βέβαια τα έχω ήδη διαβιβάσει στο διοικητή και θα τα πω και από κοντά. Αν έρθει εδώ και κάνουμε σύσκεψη, θα δούμε πώς θα γίνει, γιατί ακόμα δεν έχω ενημέρωση. Λοιπόν, η κατάσταση τους εξήγησα. Υπάρχουν συγκεκριμένα προβλήματα. Θέλουμε, στο θέμα του παιδιάτρου ανταποκρίθηκαν. Στο θέμα του καρδιολόγου, γιατί έχουμε και ηλικιωμένο κόσμο στο νησί και το γνωρίζουμε αυτό. Δηλαδή, αν κάποιο δει το ιστορικό τώρα του κέντρου υγείας και τη δουλειά που γινόταν, φαίνονται. Ωραία. Λοιπόν, πρέπει με αυτή την κατάσταση που αντιμετωπίζουμε με του ηλικιωμένου άνθρωπου που έχουν στο νησί να υπάρχει ένα καρδιολόγο στο νησί. Λοιπόν, δεύτερον, ο γενικός γιατρός, αυτός που έχει μετακινηθεί, από μιας εξ αρχής όταν είχε έρθει, είπε ότι εγώ θέλω να είναι κι άλλος δεύτερος γιατρός στο νησί να μπορώ να καλύπτω το θέμα των εφημεριών. Εφημερίες με ένα γιατρό μόνο δεν καλύπτονται. Ωραία. Δεν καλύπτονται. Τώρα, στα δελτία που βγαίναν σχετικά με την ενίσχυση και στις τηλεοράσεις, ακούσαμε και τον Υφυπουργό, τον κύριο Θεμιστοκλέους, να λέει ότι ναι, ενισχύθηκε η Αμοργός, πήγε γενικός γιατρός, δεν είχαμε τίποτα και πήγε ένας γενικός γιατρός. Αυτή είναι η ενίσχυση. Πήγε αγροτικός γιατρός, δεν είχαμε τίποτα και πήγαν οι αγροτικοί που τους περιμέναμε. Λοιπόν, αυτά είναι γελία πράγματα. Όταν λέμε ενίσχυση, εννοούμε ενίσχυση. Και να μπει τώρα που είναι χειμώνας να ξεκινήσει ένα πρόγραμμα βάσει το οποίο θα στηριχτούμε και θα λειτουργήσει στο κέντρο υγείας. Τώρα που είναι χειμώνας πρέπει να δοθούν λύσεις. Το καλοκαίρι είναι δύσκολα. Θα έρθουν πάλι αυτοί όταν δίνουν τις χρηματοδοτήσεις. Γιατί ένα επιχείρημα που ακούμε είναι ότι δεν μπορούμε να δώσουμε. Εμείς τους λέμε δώστε περισσότερα χρήματα. Λέει όχι, δεν θα λύσει το πρόβλημα. Το καλοκαίρι όμως που δίνουν τα περισσότερα χρήματα, έρχεται ο κόσμος. Έτσι. Άρα ξέρουν ποια είναι η λύση. Και δεν λέμε να το κάνουν για όλα τα νησιά, θα το κάνουν για νησιά σαν την Αμοργό που δεν θα πάει ο άλλος να ιδιωτεύσει. Γιατί τώρα μπορούν να ιδιωτεύουν κιόλας.
Ποιος θα έρθει να διωτεύσει τον αμοργό? Λοιπόν, πρέπει να υπάρχει μια κατηγοριοποίηση και να ανταποκριθούν σε αυτό το πρόβλημα που υπάρχει. Για τη δεξαμενή την έχουμε δει, κύριε Βεκρή, και με τη τεχνική υπηρεσία. Την έχουμε καταγράψει, σας είπα πριν, και στις δεξαμενές που θα ζητήσουμε και χρηματοδότηση. Έχει γίνει μια διαδικασία, θα ολοκληρωθεί και θα μονοθεί όπως πρέπει να μονοθεί η δεξαμενή. Δεν έχει κάτι ιδιαίτερο σε σχέση με άλλες δεξαμενές που έχουμε επισκευάσει. Τώρα, για το εφάμινο νερό που λέτε, τα τελευταία αποτελέσματα που είχαμε από τις εξετάσεις ήταν τον Νοέμβριο. Δεν είχαμε κάτι τέτοιο να είναι το νερό εφάμινο. Πού είναι το νερό εφάμινο? Στα κατάπολα, ποιος σας είπε το νερό εφάμινο? Ωραία, να το δούμε. Αν υπάρχει δηλαδή κάποιο, γιατί ο κόσμο, ξέρετε, παίρνει και στο Δήμο και λέει: Παιδιά, έχω αυτό το θέμα. Ήρθα τη Δημάρχου. Εγώ δεν είχα καμιά πληροφόρηση. Στα κατάπολα τουλάχιστον ξέρω τι είναι, γιατί το βλέπω και το πίνω κιόλα που λέει και η κυρία Ψυχογειό. Τώρα έχει κάνει μια ερώτηση που πήγε. Έχει κάνει μια ερώτηση που πήγε τώρα. Θα επιστρέψει στο μπάνιο. Δεν έχει καλή απάντηση να δώσετε και επιστρέψει. Όχι, αυτή η απάντηση σχετικά με τις συσκέψεις που κάναμε. Συνεχίστε. Λοιπόν, σχετικά τώρα με τις συσκέψεις που λέτε, εγώ την οργάνωσα τη σύσκεψη την πρώτη, εγώ οργάνωσα και τη δεύτερη. Ωραία. Λοιπόν, η πρώτη σύσκεψη έγινε στο γραφείο μου. Ήμασταν 10 άτομα, δεν χωράμε περισσότεροι. Ωραία. Είχαμε και τα κανάλια εδώ, να σα τα πω τα πράγματα όσο έχουν και μα κυνηγούσαν από πίσω. Λοιπόν, στη δεύτερη επίσκεψη ήθελε ο προϊστάμενος να δει τα κλιμάκια που βρίσκονται εδώ, γι' αυτό έγινε μια μεγαλύτερη που έγινε σε αυτό το χώρο. Λοιπόν, δεν υπήρχε κάποια πρόθεση και βγάλαμε ένα δελτίο ενημερωτικό και εξηγήσαμε τι είδαμε. Ωραία. Δεν νομίζω ότι είναι θέμα αυτό, διότι δεν σας φωνάζουμε για ενημέρωση. Λοιπόν, εντάξει, τώρα τα άλλα τα θέματα, τα πλέγματα αυτά και λόγω της επικινδυνότητας και λόγω κάποιων επιστολών που έρχονται συνέχεια στο Δήμο για το συγκεκριμένο σημείο, μπήκανε σε μία-δύο περιοχές. Είναι προσωρινή λύση, δεν ξέρουμε πόσο θα κρατήσει, γιατί απαιτούνται και χρήματα και απαιτούνται και διάφορα άλλα πράγματα μέχρι να φτάσουμε να φτιάξουμε τείχους οι οποίοι δεν υπήρχαν κιόλας. Δεν ήταν κάτι το οποίο υπήρχε και έπεσε να πούμε ότι έπεσε να το φτιάξουμε, που θα μπορούσαμε και με αυτή την ιστορία που γίνεται τώρα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε κάτι καινούριο. Ο ένας ο τείχος που λέγανε ότι έπεσε, αυτό το κομμάτι το οποίο είχε πέσει, το είχε επισκευάσει ο εργολάβος. Τα είχαμε δει και πιο παλιά τεχνική, για τη λαγκάδα λέω τώρα. Λοιπόν. Καλησπέρα και από μένα. Εγώ μόνο θα ήθελα να συμπληρώσω στον τομέα της υγείας, αν και ο Δήμαρχος απέστησε τα περισσότερα. Όπως ξέρετε, μετά το ψήφισμα διαμαρτυρίας, τα αποτελέσματα δεν ήταν και τόσο καλά. Το μόνο που είναι λίγο καλύτερο είναι οι μετακινήσεις παιδιάτρων που έχουν γίνει, που μέχρι και αυτή τη στιγμή που μιλάμε και μέχρι την Κυριακή, προς το παρόν δεν έχει βγει παράταση. Υπάρχει μια μετακινούμενη παιδίατρος από το Τζάνιο και όλες οι άλλες που καλυφθήκαν από το νοσοκομείο της Νάξου. Να διορθώσω εδώ, είχαν έρθει 2 νοσοκόμες για 15 μέρες από την Άξο. Τώρα, εδώ και 3 μέρες, έχει έρθει μια άλλη κοπέλα από την Άξο. Είναι η τρίτη νοσοκόμα που έχει μετακινηθεί και η οποία θα παραμείνει για ίσως και 1 εβδομάδα ακόμη. Όμως ακόμη τα προβλήματα είναι μεγάλα, γιατί υπάρχουν κάποιες κενές βάρδιες, γιατί όπως καταλαβαίνετε μπορεί κάποιος νοσηλευτής να αρρωστήσει, κάποιος να φύγει και ακόμα είναι δύσκολα τα πράγματα. Όμως αναμένουμε το διοικητή εδώ της δεύτερης υγειονομικής περιφέρειας. Θα έχουμε την ευκαιρία να το συναντήσουμε, να το θέσουμε από κοντά τα προβλήματα, γιατί να πω την αλήθεια, η Αμοργός αυτή τη στιγμή, όχι μόνο το σεισμό, αλλά και γενικά για την υγειονομική κατάσταση που επικρατεί, είναι στο επίκεντρο αυτή τη στιγμή.
Απλά δυστυχώς δεν υπάρχουν γιατροί που μπορούν εύκολα να έρθουν. Γι' αυτό το λόγο ζητάμε να αλλάξει κάτι από πιο πάνω, προκειμένου να είναι υποχρεωτική η μετακίνησή τους. Να πω ότι τώρα έχουν καλυφθεί και τα αγροτικά ιατρεία σε όλα τα χωριά. Την Κυριακή το βράδυ έρχεται η αγροτικός γιατρός της Αιγιάλης και είναι όλα καλυμμένα. Αυτά. Υπάρχουν όμως, και το γνωρίζουμε και το γνωρίζετε κι εσείς, υπάρχει νοσηλεύτρια που έχει κάνει αίτηση και θέλει ακόμα να έρθει και η αίτηση της αυτή πήγε άπατη. Ναι, αυτό. Δεν έχει και αρμοδιότητα. Λοιπόν, τα ήξερε, πήρε τα στοιχεία της κοπέλας και περιμένουμε τι θα γίνει. Η κοινωνία που είχα σήμερα με τη δεύτερη οικονομική περιφέρεια υπάρχει αναμονή για την πίστοση της νοσηλεύτριας και πιστεύω ότι θα έχουμε νέα, ελπίζω σύντομα. Τα τοπικά θέλουν το λόγο. Ελάτε κοντά, κύριε Δεσποτήρη. Καλησπέρα και από μένα. Θα ήθελα τώρα με την ευκαιρία του γεγονότος για το σεισμό να κάνουμε κάτι για να επισπεύσουμε τις διαδικασίες για να έρθουν κάποιοι ειδικοί για το κάστρο, να δούμε τι γνώμη θα μας πούνε, γιατί πιστεύω ότι η βορεινή πλευρά, ειδικά του κάστρου, είναι πάρα πολύ επικίνδυνη. Σε περίπτωση που γίνει σεισμός, έχει αρκετά σπίτια που κατοικούνται από την πίσω πλευρά και θα πρέπει να φροντίσουμε ώστε να μην υπάρχει κάποιο δυσάρεστο γεγονός. Ήρθαν, Βαγγέλη. Ανοίξτε το. Ήρθε για κάποια συγκεκριμένα σημεία που είπαμε, στα οποία υπάρχει επικοινωνία που δεν πάμε να διευκρινίσουμε εμείς. Ένα από αυτά τα σημεία είναι και το κάστρο. Και να σας πω ποια είναι τα σημεία. Είναι το κάστρο της χώρας. Είναι εκεί το δοκάρι που είχαμε παλιά πτώσεις, πήγαν τα είδαν. Είναι στα κατάπολα αυτό το που κρέμεται προς τη Μινώα που πάμε στον δρόμο, που ρωτούσε η κυρία Γαβαλά την άλλη φορά. Στα θολάρια πάνω στο επαρχιακό δίκτυο, το μοναστήρι, πήγαν και εκεί. Αυτά είναι τα συγκεκριμένα σημεία. Πέρα από αυτά υπήρχαν πτώσεις και ο Άγιος Παύλος. Υπήρχαν πτώσεις σε κάποια άλλα σημεία, σε κάποιους δρόμους, σε κάποιες παραλίες που πήγανε και τα καταγράψαν αυτά. Έτσι. Είναι πράγματα τα οποία μπορεί να μην φαίνονται, γιατί είχαμε και αυτά τα έξυπνα και με τους δημοσιογράφους, αλλά και με αυτούς οι οποίοι νομίζουν ότι δεν τρέχει τίποτα. Λοιπόν, και όταν θα έρθει η ώρα της ευθύνης, βέβαια δεν θα κοιτάνε, δεν θα αναλάβουν καμία ευθύνη αυτή. Λοιπόν, υπήρχαν πτώσεις σε αγροτικές οδοποιίες και σε παράλυες. Λοιπόν, συγκεκριμένα δεν έγινε χαμός, δεν είχαμε καμιά κατολίστη στη τεράστια, αλλά υπήρχαν περιστατικά. Και πρέπει αυτά να εκτιμηθούν. Γιατί το καλοκαίρι έχετε κόσμος. Αυτό κάνουμε. Προσπαθούμε να προστατεύσουμε το νησί και τους επισκέπτες και τους κατοίκους του νησιού. Λοιπόν, γι' αυτό ήρθε το ΕΑΓΜΕ, εμείς το ζητήσαμε και ήρθε και ήρθαν και γρήγορα. Κάτσανε 4 μέρες εδώ, μου φαίνεται, και κάνανε και περιμένουν τώρα να μας στείλουν την έκθεση τους. Ωραία. Οπότε από εκεί πέρα βλέπουμε δηλαδή τι θα... Αυτοί θα μας προτείνουν. Ανοίξτε το μικρόφωνο. Αυτοί θα προτείνουν τι θα γίνει. Ευχαριστώ. Θέλει κάποιος άλλος το λόγο στα τοπικά? Σαν τοπικό συγκέντρι. Λοιπόν, περνάμε στα θέματα ημερήσιας διάταξης. Θέμα πρώτο. Έγκριση κανονισμού λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Αμοργού. Όπως όλοι γνωρίζουμε, τον Ιανουάριο εκδόθηκε το ΦΕΚ 109Β με ημερομηνία 21 Πρώτου του 2025. Είναι ο πρότυπος κανονισμός του Δημοτικού Συμβουλίου. Πάνω στον κανονισμό έχουμε πάρα πολλά ερωτήματα και παρατηρήσεις, όμως δυστυχώς σε επικοινωνία μας με το Υπουργείο μας είπαν ότι αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να πάρουμε απαντήσεις. Οπότε δεν κάνουμε ιδιαίτερες τροποποιήσεις στον κανονισμό, απλά θα κάνουμε αντικατάσταση της προηγούμενης απόφασης με αριθμό 137 του 2019. Το μόνο που έχω εγώ προσθέσει είναι
στο άρθρο 12, δηλαδή 11 στη δική μας αρρύθμιση, εκεί που λέει, παράγραφος 4, που λέει για την ειδική συνεδρίαση λογοδοσίας, έχω προσθέσει μόνο να στέλνετε και μια εμπεριστατωμένη εισήγηση στα θέματα λογοδοσίας, ώστε να προετοιμάζετε η Δημοτική Αρχή για να μπορεί να σας απαντήσει. Σε επόμενο χρόνο σίγουρα θα πάρουμε απαντήσεις και θα κάνουμε και εκ νέου τροποποίηση, γιατί υπάρχουν πολλά σημεία που θέλουν διευκρίνηση. Θέλει κάποιος άλλος το λόγο επί του θέματος ή περνάμε σε ψηφοφορία? Έτσι και εμείς αυτά έχει ψηφιστεί. Εντάξει. Πρέπει εμείς να περάσουμε σε ψηφοφορία για να αντικαταστήσουμε την προηγούμενη απόφαση για τυπικούς λόγους. Σίμος Σταμάτιος. Δεσποτίδη Καλλιόπη. Γρίσπος Κωνσταντίνος. Γρίσπος Σταμάτης. Γρίσπος Περικλής. Σιμιδαλάς Νικόλαος. Βεκρής Ελευθέριος. Ψυχογιού Ελευθερία. Συνοδεινός Ευάγγελος. Μενδρινός Νικήτας. Νομικού Ψακή Δήμητρα. Το πρώτο θέμα εγκρίνεται ομόφωνα. Θέμα δεύτερο. Σύναψη διαδημοτικής συνεργασίας με το Δήμο Νάξου και Μικρών Κυκλάδων για την παροχή σε αυτόν διοικητικής υποστήριξης ή μη σε θέματα πολεοδομίας και δόμησης, έως και την άσκηση των αρμοδιοτήτων της ΙΔΟΜ και του πολεοδομικού σχεδιασμού από την Τεχνική Υπηρεσία του Δήμου Αμοργού. Το λόγο έχει ο κύριος Δήμαρχος. Σύμφωνα και με την προηγούμενη σύμβαση που είχαμε κάνει το 2023 με την ΙΔΟΜ, με το Δήμο Νάξου, και τις σχετικές διατάξεις του 4954 του 2022, όσοι δήμοι δεν έχουν δική τους υπηρεσία δόμησης μπορούν να υποψήφιζονται κατόπιν, μάλλον μέσα σε ένα πλαίσιο μιας διαδημοτικής σύμβασης που γράφουν από άλλους δήμους. Λοιπόν, αυτό το οποίο έχουμε φέρει είναι ανανέωση της σύμβασης που έχουμε με την ΙΔΟΜ Νάξο. Οι υποχρεώσεις που απορρέουν για το Δήμο είναι η διενέργεια αυτοψιών σε αφορά τις υποθέσεις αυθαίρετων και επικίνδυνων. Αυτό έχει να κάνει βέβαια με οικοδομές που είναι στην Αμοργό, και σε περιπτώσεις επιγόντων υποθέσεων θα συνδράμει η τεχνική υπάλληλη του Δήμου Αμοργού. Και ο Δήμος Νάξου ισχύει όλες τις υπόλοιπες υποχρεώσεις της ΙΔΟΜ. Αυτά. Θέλει κάποιος το λόγο του θέματος? Η κυρία Ψυχογιού έχει το λόγο. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω, όσο δεν έχουμε εμείς ιδόμους στην Αμοργό και αναγκαζόμαστε να κάνουμε σύμβαση με την Άξο, έχουμε κάποια διαφυγόντα κέρδη και ποιο είναι το μέγεθος περίπου πάνω κάτω? Δεν είναι διαφυγόντα κέρδη, είναι αυτά τα οποία θα μπορούσαμε να εισπράττουμε και να μένουν στην Αμοργό. Το θέμα είναι ότι δεν έχουμε τεχνική υπηρεσία κατάλληλη προκειμένου να καλύψουμε τις ανάγκες αυτές. Και τι εννοώ? Αυτή τη στιγμή έχουμε ένα πολιτικό μηχανικό, ένα μηχανολόγο μηχανικό, ένα ΤΑΦΕ πολιτικό μηχανικό, ένα ΤΑΦΕ ηλεκτρολόγο μηχανικό. Έχουμε μία ΠΕ αρχιτεκτόνων, η οποία έχει υποβάλει παραίτηση και θα σας ενημερώσω σχετικά τέλος Μαρτίου, οπότε λύγει και η θέση της, θα γίνει ενημέρωση, οπότε πάβει να είναι στο Δήμο, και κάνουμε και μία σύμβαση με ένα τοπογράφο. Λοιπόν, αντιλαμβάνεστε ότι αυτή η στελέχωση που έχουμε, ακόμα και για τα έργα τα οποία έχουμε στο Δήμο, δεν θα μιλήσω για τη γραφειοκρατία, και αυτή που έχουμε να διαχειριστούμε σε φυσιολογικά πλαίσια και αυτή που έχει να κάνει σχέση με διάφορες καταγγελίες που έρχονται κάθε μέρα σοριδών στο Δήμο, δεν επαρκεί η στελέχωση που έχουμε για να καλύπτουμε το θέμα αυτό της πολεοδομίας. Τώρα, το μέλλον, εφόσον αυτές οι θέσεις καλυπτούν όλες, ενδεχομένως θα μπορέσουμε να έχουμε δική μας πολεοδομία. Αυτά. Θέλει κάποιος άλλος το λόγο επί του θέματος? Θέλετε να περάσουμε σε ψηφοφορία ή εγκρίνεται ομόφωνα? Το δεύτερο θέμα εγκρίνεται ομόφωνα. Θέμα τρίτο. Έτοιμα από την υπηρεσία του στρατού για παραχώρηση δημοτικού χώρου για χρήση του έως πεδίο βολής. Κάντε την εισήγηση. Εδώ έχουμε ένα αίτημα που έχει καταθέσει η ΤΕΘ Θερμούπολης, προκειμένου να δημιουργηθεί ένα πεδίο βολής στο νησί μας. Υπήρχε ένα πεδίο βολής άτυπα εδώ έξω στο νεκροταφείο της χώρας,
αλλά οι ιδιοκτήτες ήταν μέσα σε ξένη ιδιοκτησία, θέλουν να το εκμεταλλευτούν το οικόπεδο, οπότε ακολούθησε αυτό το αίτημα από το ΤΕΘ για να παραχωρήσουμε ένα χώρο. Εμείς προτείναμε 2 περιοχές που θα μπορούσαν, σύμφωνα και με τεχνική υπηρεσία, να γίνονται αυτές οι ασκήσεις χωρίς να δημιουργούν πρόβλημα, και επιλέχθηκε από την αρμόδια υπηρεσία, από την ΑΣΔΕΝ, την Ανώτατη Στατιωτική Διοίκηση Εσωτερικού Κινήσεων, ως χώρο αυτό το τερλάκι. Λοιπόν, τώρα, εμείς βάζουμε κάποιους περιορισμούς. Καταρχήν, η παραχώρηση να είναι για 10 χρόνια, με δυνατότητα ανανέωσης, εφόσον δεν έχει γίνει κάτι διαφορετικό, δεν έχει αλλάξει την περιοχή. Το καλοκαίρι, βέβαια, να μην χρησιμοποιείται ο χώρος, εκτός αν υπάρξει μια εθνική ανάγκη. Να μπορέσουν να κάνουν κάποιες εργασίες διαμόρφωση και βέβαια αν απαιτούνται κάποιες άδειες να βγάλουν τις σχετικές άδειες προκειμένου να το χρησιμοποιήσουν. Και βέβαια επειδή έχουμε και σύλλογο εδώ στο νησί να μπορούν να κάνουν και αυτή χρήση σκοπευτικό, τι φτιάχνετε, σκοπευτικό σύλλογο μου φαίνεται, να μπορούν και αυτοί να κάνουν χρήση εφόσον το αιτηθεί από την ΑΣΔΕΝ. Λοιπόν, πιστεύω ότι το νησί μας θα πρέπει να έχει ένα τέτοιο πεδίο. Θα πρέπει να βοηθήσουμε το ΤΕΘ και τους ακτινοφύλακες να λειτουργήσουν όπως πρέπει και να εκπαιδεύονται, έτσι, γιατί αυτό είναι το ζητούμενο, γιατί οι γείτονες είναι κοντά μας, σύμφωνα με τους δικούς τους χάρτες, έτσι. Λοιπόν, πιστεύω ότι είναι σημαντικό να υπάρχει αυτό και βέβαια να γίνεται με όλες τις προϋποθέσεις ασφαλείας που απαιτούνται, και να πάρθουν και όλες οι αδειοδοτήσεις που απαιτούνται προκειμένου να διαμορφωθεί ο χώρος εφόσον γίνουν εργασίες. Εδώ έχουμε και γνωμοδοτήσεις από το τοπικό της χώρας. Θέλει κάποιος άλλος το λόγο επί του θέματος? Ο κύριος Σίμος έχει το λόγο. Εγώ θέλω να συμπληρώσω, όταν γίνουν οι εργασίες ό,τι είναι να κάνουν, πρέπει να σειρματοπλεχτεί γύρω-γύρω για προφύλαξη και για ανθρώπους ακόμα, γιατί οι βοσκοί γυρνάνε εκεί, και για τα ζωντανά. Πιο κάτω, ναι. Ναι. Θα προσθέσουμε τον κύριο Σίμω για να δούμε. Εφόσον υπάρχουν ζώα, θα γίνει περίπτωση. Ναι. Εφόσον υπάρχουν ζώα. Σίγουρα υπάρχουν και βοσκοί. Εντάξει, εφόσον υπάρχουν ζώα. Και αν υπάρχει δυνατότητα να προσθέσουμε εκεί που λέει... Εσύ έχεις κάποιο πρόβλημα εδώ? Όχι. Δεν έχεις πρόβλημα. Εντάξει. Συμμετοχής, λέω. Έχεις κάποιο πρόβλημα? Δεν είσαι στους ζωντοφύλακες? Είσαι αρχηγός της ομάδας? Αν υπάρχει δυνατότητα να προσθέσουμε εκεί που λέει άλλους συλλόγους για τη δωρεάν χρήση. Επειδή ο στρατός συνήθως αυτά τα νοικιάζει σε συλλόγους. Αν υπάρχει δυνατότητα, αν μπορεί να υπάρχει αυτό. Αυτό. Αυτό μόνο άμα γίνεται. Τοπικούς συλλόγους. Σε τοπικούς συλλόγους να βάλω. Δωρεάν χρήση σε τοπικούς συλλόγους. Οπότε η πρόταση είναι όπως έχει, να συμπληρώσουμε ότι θα είναι για δωρεάν χρήση σε τοπικούς συλλόγους σκοπευτικούς και κυνηγητικούς, συν την παρατήρηση του κυρίου Σίμου, που λέει ότι εφόσον υπάρχουν ζώα στην περιοχή, να πραγματοποιηθεί περίφραξη για ασφάλεια. Και να ενημερώνουμε την περίεργη, δηλαδή θα ενημερώνουμε πιο πριν. Να γίνεται ενημέρωση για τις ημερομηνίες.
Ενημέρωση. Οπότε η πρόταση εγκρίνεται σύμφωνα με τις τροποποιήσεις που κάναμε. Το τρίτο θέμα εγκρίνεται ομόφωνα. Θέμα τέταρτο. Αίτημα της United Fiber για τη χορήγηση άδειας χρήσης δημοτικού χώρου στο βουνό, χώρας αμοργού για τοποθέτηση οπτικών ινών. Το λόγο έχει ο κύριος Δήμαρχος. Λοιπόν, εδώ τώρα θέλουν να αναβαθμίσουν τις κεραίες της ΕΡΤ με τις οπτικές ίνες και έχει υποβάλει έτοιμη εταιρεία και στο Δήμο και στο επαρχείο προκειμένου να γίνει διέλευση. Συνολικά πρόκειται για μια απόσταση 250 μέτρων πάνω εδώ στο βουνό της χώρας και ζητάνε να κάνουν ένα σκάμα πλάτους 5 εκατοστών και βάθους 30 και να βάλουν και 2 φρεάτια για να βάλουν οπτική ίνα. Λοιπόν, εμείς πιστεύω ότι είμαστε θετικοί αυτό. Καλό είναι για το νησί να βαθμιστεί η κεραία. Τώρα από εκεί και πέρα θα πρέπει να γίνει αποκατάσταση. Αυτό είναι το σημαντικό. Έτσι. Η τεχνική υπηρεσία να επιβλέψει. Και βέβαια αν απαιτούνται κάποιες άλλες άδειες να πάρθουν όλες οι νόμιμες άδειες. Αυτά. Θέλει κάποιος το λόγο επί του θέματος? Ο κύριος Βεκρής έχει το λόγο. Δεν είναι ακριβώς επί του θέματος, είναι για τον ΟΤΕ. Γιατί στο θέμα αυτό συμφωνούμε. Μέσα στην Αιγιάλη υπάρχει το κτίριο του ΟΤΕ. Από την κάτω πλευρά, εκεί που είναι στο ιατρείο απέναντι. Έχει τη σιδερένια, ένα σιδερένιο πυλώνα, ο οποίος αυτή τη στιγμή δεν έχει κάτι απάνω. Αυτό το χώρο τον είχε παραχωρήσει παλιά η κοινότητα, γιατί στην Αιγιάλη δεν είχε καθόλου τηλέφωνο. Ο πυλώνας δεν έχει μια κεραία πάνω? Δεν πρέπει να έχει. Γιατί η κεραία από την είναι μια μικρή κεραία και δεν φαίνεται. Και πάνω στο πυλώνα αυτό είναι μικρή κεραία τότε. Ναι, να το εξετάσουμε. Αλλά θυμάμαι γιατί τα ψάχναμε τότε. Ναι. Προσπαθούσαμε να τους πείσουμε και αλλάξαν την κεραία. Βάλαμε μικρότερη κεραία. Ναι. Για να μην δημιουργεί πρόβλημα στην περιοχή. Εάν είναι για μια μικρή κεραία, να φύγει ο πυλώνας από εκεί, διότι σαν πυλώνα. Τους είχαμε ζητήσει τότε. Καταρχήν τους έχουμε πει να κάνουν συντήρηση. Να κάνουν συντήρηση και στο κτίριο της χώρας, γιατί η περίφραξη είναι άχρηστη, τα κάγκελα είναι σάπια και επειδή είναι γύρω-γύρω τους, τα έχουμε στείλει και γράφους αυτά. Παίζουν και τα παιδάκια. Είπε κανένα παιδάκι και πέσει και σκοτωθεί, γιατί μιλάμε τώρα για ύψους όπως. Σχεδόν 8 μέτρα. Ψωμετρική διαφορά. Λοιπόν, και εκεί είχαμε ζητήσει, γιατί έχουν περιφραγμένο ένα μεγάλο κομμάτι και το χρησιμοποιούν. Αν θα μπορούσαν να μας το παραχωρήσουν για πάρκινγκ. Να ανοίξει η πόρτα, να παρκάρουν μερικά αυτοκίνητα, να βοηθηθεί η περιοχή. Στην Αιγιάλη. Αυτά τους είχαμε ζητήσει. Πού? Στην Αιγιάλη. Δεν βάζουν τίποτα στην Αιγιάλη. Όχι. Δεν έχει. Ο κύριος Γρήσκος Κωνσταντίνος έχει το λόγο. Εκεί θα πρέπει να κοιτάξουμε πώς μπορούσαμε να πάρουμε τον τοίχο που είναι. Οπότε όταν τα αυτοκίνητα έρχονται εκεί πέρα, επειδή όταν το αυτοκίνητο από τη στροφή αυτή, άμα το πάρεις και ανοίξει ο τοίχος εκεί πέρα, έχει πολύ καλύτερη και ορατότητα, αλλά και τα αυτοκίνητα γέρνουν λίγο, οι ταλίκες από ό,τι έχω ακούσει εκεί πέρα. Οπότε θα είναι πολύ καλύτερο άμα πάρουμε τον τοίχο. Και θα το πάρουμε και μόνοι μας όπως κάνουμε συνήθως. Για την οπτική που θα έρθει στην παλαιά, γιατί είχαν έρθει και κάνανε μια αυτοψία. Αυτοί δεν θα σκάψουν τον δρόμο. Τσαστιπάλαιας. Ναι. Μόνο σε ένα σημείο, γιατί έχουν περάσει, έχουν σωλήνες περασμένους. Σε ένα σημείο μπορεί να σκάψουν για να κάνουν 2 φρέατια πάνω στο επαρχιακό δίκτυο. Αλλά τα έχουν περάσει αυτοί οι σωλήνες
Μόνο το καλό δεν θα περάσουμε στο σωλήνα, αλλά δεν θα σκάψουν τίποτα. Θα τα περάσουμε. Το τέταρτο θέμα εγκρίνεται ομόφωνα. Θέμα πέμπτο. Καθορισμός τέλους χορήγησης αντιγράφων συμβολέων και λοιπόν πράξεων από το Αρχαιοφυλακείο Αμοργού, Αρχείο Καταργηθέντος Υποθηκοφυλακείο Αμοργού. Το λόγο έχει ο κύριος Δήμαρχος. Εδώ τώρα προσπαθούμε να τελειώσουμε τη διαδικασία της μεταφοράς των αρχείων του παλιού υποθηκοφυλακίου στην Αμοργό και μας ζητάνε να έχουμε και αυτή την απόφαση να καθορίζουμε το τέλος για τα αντίγραφα τα οποία δίνουμε. Και εδώ προτείνει η νομική σύμβουλος το τέλος το οποίο εισπράττουν όλοι, αυτό το πάγιο τέλος των 9,5 ευρώ, 5 ευρώ για κάθε έξτρα φύλλο χορηγούμενο αντιγράφου και 6,5 ευρώ για αντίγραφο πράξης από τα βιβλία των μεταγραφών. Την έχουμε βάλει την απόφαση και σε δημόσια διαβούλευση, δεν κατατέθηκε κανένα σχόλιο. Έχει εισήγηση από την Δημοτική Επιτροπή. Έτσι. Και γίνεται για να ολοκληρώσουμε τη διαδικασία αυτή. Θέλει κάποιος το λόγο επί του θέματος? Εγκρίνεται σύμφωνα με την πρόταση. Το πέμπτο θέμα εγκρίνεται ομόφωνα σύμφωνα με την πρόταση. Θέμα έκτο. Συμμετοχή Δήμου Αμοργού στην έκθεση ITB και ορισμός εκπροσώπου. Το λόγο έχει η κυρία Πόπη Δεσποτίδου. Λοιπόν, εμείς με την Τουριστική Επιτροπή είχαμε αποφασίσει να ψάξουμε να πάμε σε εκθέσεις πέραν από αυτές τις εκθέσεις που συμμετέχει η Περιφέρεια. Το προσπαθήσαμε φέτος για κάποιες εκθέσεις που λαμβάνουν μέρος στη Δανία. Όμως δυστυχώς ο ΕΟΤ αυτή τη φορά δεν συμμετείχε. Είχαμε έρθει σε επικοινωνία με κάποιους δήμους. Τέλος πάντων τον ξανακοιτάζουμε, είμαστε σε επικοινωνία με άλλους δήμους και τα ανάλογα γραφεία του ΕΟΤ και θα έχουμε κάποια νέα. Τώρα, όσον αφορά την έκθεση του Βερολίνου. Η έκθεση του Βερολίνου πρόκειται για μία από τις μεγαλύτερες εκθέσεις. Πέρσι είχαμε τις αμφιβολίες μας αν έπρεπε να ξαναπάμε, γιατί επειδή ακριβώς έγινε μία πάρα πολύ μεγάλη έκθεση, θέλει προγραμματισμένα κάποια ραντεβού. Όμως, προχθές που κάναμε την Επιτροπή του Τουρισμού, υπήρξε μία ομόφωνη απόφαση να συμμετέχουμε, γιατί καλούμαστε τώρα να προβάλλουμε το νησί, γιατί υπάρχει μία σεισμική δραστηριότητα, άρα αυτό σημαίνει ότι οπουδήποτε πάμε και έχουμε μία παρουσία, δυνατή ή λιγότερο δυνατή, είναι καλό, είναι προς όφελός μας. Όπως είπε ο κύριος Δήμαρχος στην αρχή, έχει σταλθεί μια επιστολή στο Υπουργείο Τουρισμού προκειμένου να μας εντάξει στην τουριστική καμπάνια, καθώς επίσης και ο έπαρχος ο κύριος Μαγαρίτης που ήταν εδώ, του το θέσαμε ότι να μην πέσουν τα φώτα στη Σαντορίνη μόνο, αλλά να εστιάσουν και στην Αμοργό, γιατί και εμείς το μεγαλύτερο ποσοστό μας διαβίωση είναι από τον τουρισμό. Τέλος πάντων, όσον αφορά την έκθεση του Βερολίνου, αποφασίσαμε να πάμε. Έχω μιλήσει με τον αρμόδιο στο θέμα εκθέσεων της Περιφέρειας, προκειμένου να μας βοηθήσει για τα ραντεβού αυτά, γιατί αυτά τα ραντεβού είναι καλό να κλειστούν όσο το δυνατόν νωρίτερα. Το νέο μέλος της Επιτροπής Τουρισμού, ο κύριος Ανδρέας Παντελής, μας είπε ότι επιθυμεί να πάει. Και η κυρία Γιαννακοπούλου, η οποία θα βρίσκεται στο Βερολίνο για δικές της δουλειές ούτως ή άλλως, μπορεί να βοηθήσει στο περίπτερο εκεί χωρίς να επιβαρύνει τον προϋπολογισμό του Δήμου, προκειμένου να βοηθήσει τον κύριο Παντελή που δεν έχει ξαναβρεθεί σε μια ανάλογη έκθεση. Πλέον τα φυλάδια τα τυπωμένα δεν τα προτιμάνε γιατί υπάρχει ένα περιβαλλοντικό κόστος. Όλα είναι μέσω διαδικτύου, ηλεκτρονικά κτλ. Η πρότασή μας είναι να πάει ο κύριος Παντελής και να επιβαρυνθεί ο προϋπολογισμός του Δήμου με ένα ποσό έως 1.000 ευρώ, που εκεί περιλαμβάνονται τα εισιτήρια, η διαμονή και οι κάρτες εισόδου. Η κυρία Γιαννακοπούλου προσφέρθηκε να βρίσκεται στο περίπτερο χωρίς να επιβαρυνθεί ο δημοτικός προϋπολογισμός του Δήμου, προκειμένου να υπάρχει μια παρουσία της Αμοργού. Έστω και 2 ραντεβού να καταφέρουμε να κάνουμε, θα είναι πολύ καλό, γιατί έρχεται μια σεζόν που ακόμη δεν ξέρουμε πώς θα κινηθεί με αυτή τη σεισμική δραστηριότητα. Αυτά. Θέλει κάποιος το λόγο επί του θέματος? Η κυρία Ψυχοδιού έχει το λόγο. Ναι, αναφερθήκαμε αρκετά στην ελόγω έκθεση και κατά τη συνεδρίαση της Τουριστικής Επιτροπής. Αυτό που επισημάναμε, παρόλο που όλοι αποφασίσαμε να πάμε, είναι το εξής, ότι η συγκεκριμένη έκθεση
Δεν αφορά Δήμους, δεν αφορά την προβολή ενός τόπου όπως είναι η Αμοργός, όπως είναι η Νάξος, όπως η συγκεκριμένη έκθεση αφορά tour operators. Η συγκεκριμένη έκθεση αφορά κάποια προγραμματισμένα deal που γίνονται μεταξύ επιχειρήσεων. Οπότε, καλύτερο ήταν αυτό που ψάχνει η κυρία Δεσποτίδη, να βρούμε, να πάμε σε άλλες εκθέσεις που μπορούμε να ανοίξουμε τον περιηγητικό τουρισμό. Και αυτό που αποφασίσαμε είναι να πάμε εκεί με τον όρο ότι θα έχουν κληθεί κάποια ραντεβού και θα έχουμε και σε συνεργασία και με την Ένωση το δικαίωμα να δώσουμε κάποιες προσφορές, να ανοιχτούμε και κάπως έτσι ως επαγγελματίες. Η κυρία Γιαννακοπούλου έτσι κι αλλιώς θα πήγαινε γιατί είναι δουλειά της αυτή. Η κυρία Γιαννακοπούλου και πολύ καλά κάνει, πάει ως tour operator. Δεν πάει για να προβάλλει το νησί της Αμοργού, για να προβάλλει το ξενοδοχείο της και καλά κάνει. Να σημειωθεί ότι πάμε τώρα υπό τη σκέπη της περιφέρειας Νοτιού Αιγαίου. Δεν έχουμε κόστος περιπτέρου. Είναι μια έκθεση που συνήθως πάει η περιφέρεια. Απλά είπαμε από τη στιγμή που υπάρχει διαθέσιμο άτομο που θέλει να πάει. Και επειδή τα πράγματα είναι λίγο περίεργα τώρα μετά από ένα μήνα που περάσαμε με τη σεισμική δραστηριότητα, είναι καλή μια παρουσία για την προβολή του νησιού. Στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο είχα ρωτήσει σχετικά με την ανατροφοδότηση που έχουμε από τις εκθέσεις και πιστεύω είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε ανατροφοδότηση και θα πρότεινα επί τη ευκαιρία στην Επιτροπή Τουρισμού, επειδή υπάρχει δυνατότητα μέσα στο Google Sheets να κάνουμε κάποια ερωτηματολόγια τα οποία βγάζουν και πολύ όμορφα τα αποτελέσματα και πολύ εύκολα, να φτιάξουμε ένα ερωτηματολόγιο έτσι ώστε το καλοκαίρι να δίνεται σε όλα τα ξενοδοχεία και στους τουρίστες. Ένα παράδειγμα είναι πώς γνωρίσατε την Αμοργό, πώς ήρθατε, τι τουρισμό κάνετε, ηλικίες κτλ. Να τους το δίνουμε ώστε του χρόνου να ξέρουμε πιο στοχευμένα πού μπορούμε να εστιάσουμε στο θέμα αυτό για να είμαστε πιο έτοιμοι, ας πούμε, για την επόμενη τουριστική σεζόν. Το 2019, μισό λεπτό, το 2019 ή 20, το είχαμε κάνει αυτό, είχαμε κάνει ένα ερωτηματολόγιο προκειμένου να βοηθηθεί και ο Δήμος, να δούμε αν θα ανοιχτούμε σε άλλες αγορές, να δούμε πού υστερούμε κτλ. Έχουμε τα αποτελέσματα, το παλέψαμε και πάντα να ξέρετε ότι σε όποια έκθεση όποιος και να πάει υπάρχει ένα feedback. Πάντα επιστρέφουν πίσω με τις επαφές και τις εντάσσουμε μετά σε ένα mail και τους στέλνουμε. Γι' αυτό το λόγο όσοι έρχονται δημοσιογράφοι κτλ. Μας βρίσκουν από εκεί. Πάντα έχουμε επαφές και εστιάζουμε εκεί που θέλουμε να δώσουμε ένα παραπάνω κίνητρο, για παράδειγμα οικογενειακό τουρισμό, περιηγητικό τουρισμό, θρησκευτικό. Απλά αυτό που λέμε, ότι η έκθεση του Βερολίνου είναι τόσο μεγάλη έκθεση και πρέπει να υπάρχουν tour operators κτλ. Όμως και 2 ραντεβού να κάνουμε είναι όφελος για το νησί αυτή τη στιγμή. Και τελικά η κανιά που λες ήταν ηλεκτρονικό ή ηλεκτρονικό. Ναι, εννοείται. Γιατί τώρα αυτή τη στιγμή, γι' αυτό στείλαμε και την επιστολή στο Υπουργείο Τουρισμού, γι' αυτό ζήτησαμε για την περιφέρεια, ότι πρέπει να γίνει μια καμπάνια, μια τουριστική προώθηση για το νησί της Αμοργού και αυτό το ερωτηματολόγιο θα το βάλουμε στην Επιτροπή Τουρισμού, να το φτιάξουμε και να το προωθήσουμε σε όλα τα ξενοδοχεία και αυτό θα μας κάνει καλύτερο σε όλους και τους επαγγελματίες. Καλύτερους ανθρώπους, ναι. Είστε σύμφωνοι? Ωραία. Οπότε το έκτο θέμα εγκρίνεται ομόφωνα. Θέμα 7. Χορήγηση αιγίδας στην Κινσέπ Smiling Sketches για κινηματογραφική ταινία Γεώργιου Κατσαρού. Το λόγο έχει η κυρία Πόπη Δεσποτίδη. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή μιλάμε για μια παραγωγή ενός ντοκιμαντέρ που θα μιλάει για τον Γεώργιο Κατσαρό, ενός Ελληνοαμερικάνου από την Αμοργό, ο οποίος ήταν δεξιοτέχνης της λαϊκής κιθάρας, μιλάμε για πολλά χρόνια πριν. Η εταιρεία Smiling Sketches επιθυμεί την αιγίδα του Δήμου Αμοργού, καθώς έχει πάρει επίσης και την αιγίδα του Υπουργείου Εξωτερικών, αλλά έχει και τη στήριξη της ΕΡΤ και του Ελληνικού Κέντρου Κινηματογράφου. Πρόκειται για ένα ντοκιμαντέρ που θα προβληθεί κυρίως σε διάφορες πόλεις της Αμερικής, που αυτό συνεπάγεται μια τεράστια προβολή για την Αμοργό
και με ένα μεγάλο πολιτιστικό όφελος. Να σημειώσω εδώ που δεν το λέει η εισήγηση, εκτός την αιγίδα, ο Δήμος προσφέρθηκε να καλύψει τα εισιτήρια μετακίνησης. Έχουμε μία έκπτωση από την εταιρεία Blue Star Ferries 50% και το υπόλοιπο ποσό θα το καλύψει ο Δήμος. Βάζω μια κατσίκα λίγο. Γυρίσματα θα γίνουν και σε όλη την Αμοργό, θα υπάρχουν και ανοιχτά πλάνα, καθώς πλάνα θα γίνουν και από το Λαογραφικό Μουσείο. Η εταιρεία παραγωγής έχει βρει διάφορα άτομα που θα μιλήσουν για τη ζωή του Γεώργιου Κατσαρού καθώς και κάποιους συγγενείς του. Και τα γυρίσματα θα γίνουν τέλος αυτής της εβδομάδας. Θέλει κάποιος το λόγο επί του θέματος. Η κυρία Ψυχογιού έχει το λόγο. Ναι, εγώ θα ήθελα να υπογραμμίσω ότι ο κύριος Άγγελος Κοβότσος είναι έμπειρος σε αυτό το αντικείμενο ντοκιμαντέρ και έχει κάνει άλλα 2 ντοκιμαντέρ τα οποία έχουν πάρει σοβαρές διαρρήσεις και έχουν βραβευτεί και είναι τιμή μας να βρίσκεται εδώ πέρα και να κάνετε αυτό το δουλειά. Θέλετε να περάσουμε σε ψηφοφορία ή εγκρίνεται ομόφωνα? Το 7ο θέμα εγκρίνεται ομόφωνα. Κάτι που δεν επισημά... Ναι. Ανοίξτε το μικρόφωνο σας. Να σημειωθεί στην απόφαση και δεν το λέει στην εισήγηση η κάλυψη των εισιτηρίων 50%. Θα το σημειώσουμε γιατί Θα καλύψουμε εμείς. Συγγνώμη, δεν το άκουσα αυτό. Το είπα. Δεν το άκουσα. Αλλά το επισημαίνω να το γράψετε. 50% Μετακίνηση, μην φεύγετε ακόμα. 50%. μετακίνηση 5 ατόμων και οχήματος. Πήγαινε έλα Πειραιά Μοργό. Σε αυτό. Ναι. Παρό. Και οχήματος. Είστε Ωραία. Εγκρίνεται ομόφωνα. Να σας πω ότι στο δεύτερο θέμα που ήταν για την ΙΔΟΜ ότι είναι παράταση της προηγούμενης απόφασης. Δεν το δώσαμε εκτενώς να το καταλάβετε. Αφού δεν υπάρχουν άλλα κλίματα προς συζήτηση, λύεται η συνεδρία. Καλό βράδυ.